Καλησπέρα σας αγαπητοί μου. Χρόνια πολλά. Χριστούγεννα απόψε. 2021. Σημαδιακά Χριστούγεννα. 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. 100 περίπου από την Αστική Καταστροφή. 2 χρόνια ιός κορώνας. Φωνικής πανδημίας. Σε εισαγωγικά το βάζω αυτό. Σίγουρα όμως 2 χρόνια παγκόσμιας ιατρικής τρομοκρατίας. Και των όπλων. Που πάντα υπάρχει η τρομοκρατία αυτή. Και ίσως σε λίγο να ηχήσουν και αυτά. Χρόνια αναρωτιέμαι, όταν έρχονται οι μεγάλες γιορτές της Ορθοδοξίας μας. Μήπως ήμασταν εμείς, δηλαδή τα παιδιά που γεννηθήκαμε μετά τον πόλεμο, τα τελευταία τυχερά παιδιά των Ελλήνων, που προλάβαμε έστω και για λίγο να βιώσουμε στην πηγή του την τελευταία αναλαμπή του πολιτισμού μας. Αθέλητά μου μπαίνω στη συγκριτική μελέτη εκείνης της αλλοτινής οργάνωσης της κοινωνίας, δηλαδή της κοινότητας και των χωριών και των πόλεων. Σε σύγκριση δηλαδή με τις χαώδεις κοινωνίες στις οποίες ζούμε από την εφηβεία μας ως τώρα. Αναρωτιέμαι επίσης, ζει το ανθρώπινο γένος, όπως λέγεται, τη χειρότερη πνευματική του σύψη μέσα σε κοινωνίες ζωντανών νεκρών? Ζει κάτω από μια αόρατη παγκόσμια σατανική δικτατορία? Είναι αλήθεια? Έχουμε δεχθεί πράγματι σε αυτές τις κοινωνίες την πιο επιδραστική προπαγάνδα, που είναι η εκπαίδευση? Έτσι λέγεται. Σε τι εκπαιδευτήκαμε άραγε και ξεριζωθήκαμε για πάντα? Ποια η αλήθεια? Η αλήθεια απόψε έρχεται μόνη της, αυθόρμητα. Εγώ είμαι η αλήθεια. Η ζωή και το φως. Και γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει ημάς. Όμως, Χριστέ μου, από τις κοινωνίες μας διώκεσαι. Χλευάζεις ανελαίητα. Γιατί οι κοινωνίες μας δεν είναι πισωδρομικές όπως εσύ. Είναι προοδευτικές. Φέτος λοιπόν θέλησα να γράψω και στο χαρτί όσα πάντα σκέφτομαι και με συγκινούν τις μέρες αυτές, τις μεγάλες γιορτές της χριστιανοσύνης. Να τα μοιραστώ μαζί σας και ιδίως για τα παιδιά μας, γιατί ζούμε ώρες και μέρες αποκαλύψεως. Μια ακόμη λοιπόν νύχτα Χριστουγέννων. Άγια νύχτα. Ησυχία. Ιερή σιωπή. Μη μιλάτε. Όλα σιωπηλά. Μυρωμένο το αέρι, κάποιο μήνυμα θα φέρει, όμορφο γλυκό. Απ' τον ουρανό, λέει το παιδικό μας τραγουδάκι. Κάνει κρύο. Ο βοριάς σφυρίζει έξω, το τζάκι μέσα αναμένο. Άλλοι αγρυπνούν, άλλοι κοιμούνται, γνώριμες λέξεις και εικόνες από το μικρό κοσμό μας. Χρόνια τώρα σαν έρχονται οι Άγιες μέρες. Αλλά λείπει ο ήχος, η καμπάνα. Χιόνια στο καμπαναριό, ξύπνησε όλο το χωριό. Ντιν, ντιν, νταν, λέει ένα άλλο τραγουδάκι. Αλόκοτα Χριστούγεννα πέρσι και φέτος. Ο ιός της κορώνας, ιός του κόσμου γίνεται. Τον αγριεύει η καμπάνα, τα χαροπά πρόσωπα, έχει ωράρια ύπνου-ξύπνου, έχει δικά του υγειονομικά μέτρα, αποστάσεις, κλείσιμο θέσεις στο ναό, πρώτο τραπέζι πίστα, όπως λέμε. Τον τιμούν θρησκευτικοί και πολιτικοί άρχοντες, θέλει διαβατήριο στο ναό του, μάσκες στα πρόσωπα, όχι ασπασμούς και χαιρετούρες, ούτε κοίταγμα κατάματα. Οι μάσκες 3 πλέον μαζί ως τα φρύδια. Και πάλι φόβος και τρόμος. Μη ξεφύγει και επιτεθείς σε κανέναν. Μη λοξοκοιτάς, μη μιλάς, μην ανασένεις, μη χαμογελάς, μη τραγουδάς, μη χορεύεις. Νέα εκκλησία. Νέα λατρεία. Νέα ελπίδα. Νέα ειρήνη, νέα αγάπη, νέος ιός της πανδημίας, της κορώνας. Αυτός λατρεύεται πλέον. Ο ιός της Παρθένου, ο Χριστός, αυτός είναι παλιός πια. Ορθοτομεί το λόγο της αληθείας. Πετά τις μάσκες της υποκρισίας και της νέας αγαπολογίας και ζητά τα πρόσωπά μας που είναι εικόνα του. Μήπως όμως και ο ιός της πανδημίας ή της κορώνας είναι και αυτός παλιός? Μήπως είναι ο πάντα μασκοφορεμένος ιός της απωλείας και της ανομίας, ο αντί του Χριστού? Λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Ούτως εστίν ο Αντίχριστος, ο αρνούμενος τον Πατέρα και τον Υιόν. Ζούμε μέρες αποκαλύψεως των πάντων, αγαπητοί μου. Ξεχωριστά Χριστούγεννα. Ζούμε πλέον την παγκόσμια σατανική επιβολή του. Ψεύδος, φόβος, τρόμος, εκβιασμός, πλαστογραφία, αδικία, δωροδοκία των ειδικών και δικτατορία της επιστήμης προς γενοκτονία του πλανήτη, διαφθορά, πόνος, οδύνη, θρήνος, στεναγμός, χάος. Αλλά λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, εις τούτο εφανερώθη ο Υιός του Θεού, ή να λύσει τα έργα του διαβόλου. Και εμείς
Έχουμε το αυτεξούσιον της προσκυνήσεως του Κυρίου ή του θηρίου. Προσοχή όμως, πράος και ταπεινός στην καρδία ημί, αλλά και ήλθον μάχαιραν βαλήν. Δείξε, Χριστέ μου, απόψε το έλεος σου και φώτισε εκείνους που σε γυρεύουν. Γι' αυτό κι εγώ απόψε προτιμώ να πετάξω νοερά και να φεθώ, όπως κάποτε μικρά παιδιά, στους σκοτεινούς δρόμους της Βιθλεέμ, όπου μια γυναίκα ετοιμόγενη κυλοπονά, μες στην παγωνιά. Δεν βρίσκει άκρη πουθενά, παρά μια φτωχική φάτνη, παχνή, και γύρω τα ζώα με την ανάσα τους ζεσταίνουν το παιδί της. Τέτοια νύχτα δεν έχει ξανάρθει στον κόσμο. Το φωτεινό άστρο δεν ξαναφάνηκε ποτέ. Ενώθηκε η γη με τον ουρανό. Άγγελοι, ύμνοι, ποιμένες, μάγοι, δώρα έγιναν ένα. Ο Υιός του Θεού, Υιός της Παρθένου γίνεται. Ο προαιώνων Θεός εγεννήθη, ετέχθη. Παράδοξο μυστήριον αποκαλύπτεται. Ο Θεός έγινε άνθρωπος για να γίνει ο άνθρωπος κατά χάρη Θεός. Τόσο τον αγάπησε. Αυτός ενυνθρώπισεν ή να ημείς θεοποιηθόμεν, Μέγας Αθανάσιος. Και ο λόγος, ο Θεός δηλαδή, σάρξε γένετο. Ή να η σάρξη γέννηται λόγος. Ακούγεται στοιχείο κλαθμός του θείου βρέφους. Η Παρθένος σήμερον των υπερούσιων τίκτη και η γη το σπήλαιο, το απροσίτο προσάγια άγγελοι μεταπημένων δοξολογούσι, μάγειδε μετά αστέρος ο διπορούσι διημάς γαρεγεννήθη. Πεδίο νέων ο προαιώνων Θεός, θυμάμαι τον ύμνο από το δημοτικό ακόμα. Με επιμονή μας το μάθαινε ο δάσκαλος. Χαραγμένα όλα ανεξίτηλα στις καρδιές μας. Και φανταζόμασταν την Παναγία σαν μια γυναίκα απλή, φτωχή. Τη φέρναμε στα μέτρα μας. Κάπως έτσι και ο λαός μας αγάπησε πολύ την Παναγία και τον Χριστό. Πόσο νοσταλγικά με μεταφέρει αυτή η νύχτα απόψε στα Χριστούγεννα των παιδικών μου χρόνων, εκεί στο μικρό χωριό μου στη Χίνκα Ιωαννίνων, αλλά και στις συνοικίες μαχαλάδες των Ιωαννίνων, αφού ο πατέρας δούλευε στα Γιάννηνα. Και περνούσαμε και εκεί πολλές γιορτές και πολλά καλοκαίρια. Οι πόλεις ήταν ακόμα ανθρώπινες. Αλλά η ζωή των πρώτων μου χρόνων, μέσα στην κοινότητα, στο χωριό μου, με καθόρισε για πάντα. Η κοινότητα, ο θεσμός αυτός, η πιο υγιής οργάνωση της κοινωνίας. Οι πανάρχες ελληνικές κοινότητες έδωσαν δείγμα γραφή σε όλο τον κόσμο. Τα βάρη στην κοινότητα. Οι μεγάλες ευθύνες. Η ασφάλεια της ζωής. Η παιδεία. Αναπτύσσεται έτσι η ευεργεσία, η ευποιία των πλουσιωτέρων. Η αλληλοβοήθεια και το ελληνικό φιλότιμο. Η προσφορά όλων για το κοινό καλό. Κράτησαν τον ελληνισμό κατά την τουρκοκρατία και η οργάνωση αυτή με τις αρετές της έφτασε ως εμάς, τα πρώτα παιδιά μετά τον πόλεμο. Και ας ζούσαμε χωρίς να ξέρουμε το κύκνιον άσμα της. Οι αρετές των Ελλήνων αδελφοποιούν τους ανθρώπους. Τους συγκρατούν σε μια συμπάθεια, προς εξαφάνιση του εγώ. Είναι καρποί του Αγίου Πνεύματος οι αρετές. Από τον Όμηρο ακόμα η πανάρχια κοινότητα, προτύπωση της Εκκλησίας του Δήμου πρώτα και της Εκκλησίας του Χριστού αργότερα. Ποτέ μόνοι. Κανείς μόνος. Και αδιόρατα χαράσσονταν μέσα μου μια πίστη βαθιά, σ' ό,τι ζούσα και με πλημμύριζε μια χαρά ανεξήγητη τότε, χωρίς να ξέρω το γιατί. Όσα αργότερα θεωρητικά έμαθα και ιδίως όσα μου αποκαλύφθηκαν, ασκώντας το λειτουργήμα της φιλολόγου και της ελληνικής φιλολογίας, παρατηρούσα πόσο συνδεόμουν με τα βιώματά μου εκεί μέσα στη μικρή ζωντανή κοινωνία της τάξης των μαθητών και πόσο λαμπύριζαν τα παιδικά τους μάτια καθώς συγκινούσαν την ψυχή τους οι αιώνιες αρετές των Ελλήνων. Διδάσκαμε ακόμα και Κόντογλου και Παπαδιαμάντη και Παλαμά και Σολομό και Κάλβο. Έμαθα το γιατί. Καθώς τα πάντα τα σύγκρινα αθέλητά μου με αυτό το κομμάτι της ζωής μου και καλύτερο δεν έβρισκα και ούτε βρήκα. Ποιο το γιατί λοιπόν? Ήταν η ζωή τέλεια, οι άνθρωποι? Όχι. Πίκρες, βάσανα, αγώνας για επιβίωση, λύπες και χαρές με πολύ σκληραγωγία. Μέσα από τον πόνο που έτσι κι αλλιώς υπάρχει. Αλλά εδώ ένας πόνος υγιής. Γιατί μια ζωή και πορεία. Πόνος που γλυκαίνει την ψυχή και αποκαλύπτει την ουσία και την αλήθεια της ζωής. Αυτής της ζωής η αλήθεια με ήλκυε. Αυτός εκεί ο πόνος που γινόταν τραγούδι για το κάθε τι. Μέσα από τα χίλια βάσανα. Ο ατομικός του καθενός αλλά και ο ομαδικός μαζί. Για παρηγοριά και θεραπεία όλων. Κοινή γάρη τύχη και το μέλλον αβέβαιο. Τα πάντα τραγούδισαν και χόρεψαν οι Έλληνες από τον Όμηρο στον 20ο αιώνα. Τι συνέβαινε λοιπόν? Οι κοινωνίες των ελληνικών κοινοτήτων, αγαπητοί μου, δεν ήταν μόνο βιωματικές, αλλά και αγαπητικές, γιατί είχαν Χριστό και Ελλάδα. Και αυτή η ζωή έχει αλήθεια.
Βιωματικά και οι γονείς μας και η κοινότητα μας έκαναν να τα αγαπήσουμε και τα δυο. Και η Ελλάδα αλήθεια και ο Χριστός η μόνη αλήθεια. Ποια η αλήθεια των Ελλήνων? Η μία, του Σωκράτη, και όχι οι πολλές της βαρβαρικής παγκοσμιοποίησης. Η κοινή αλήθεια με κεφαλαίο ή ο κοινός λόγος με κεφαλαίο του Ηρακλήτου και ο λόγος σάρξε γέρετο και σάρκωσης Χριστού που γιορτάζουμε απόψε είναι όσην εν, λέει ο Χριστός. Όλοι ένα. Πόσο βαθιές οι ρίζες της κοινότητας, τι επινόηση του ελληνικού πνεύματος κι αυτή. Από τον Όμηρο ακόμα δημιουργείται σιγά σιγά το ελληνικό θαύμα ανά τους αιώνες. Είναι όσην εν, μας το ξαναθυμίζει ο Χριστός απόψε. Όλοι μαζί, κανείς μόνος. Πώς ετοίμασαν και προφήτεψαν και φωτίστηκαν οι πρόγονοί μας για την αποκάλυψη του Θεού στη γη? Αυτόν ερευνούσαν, τον έναν, τον άγνωστο Θεό, όπως το έγραψαν κιόλας. Γι' αυτό και τον αναγνώρισαν όταν ήρθε. Εκείνοι οι μακρινοί παππούδες μας και οι Εσαΐοι παρόντες σε εμάς και σε ολόκληρο τον κόσμο, μέσα από την αγωνιώδη θεολογούσα φιλοσοφία τους, αντιλήφθηκαν ότι όλος ο κόσμος είχε δημιουργηθεί για αυτή τη στιγμή, για να έρθει ο Θεάνθρωπος. Αυτό ήταν το προαιώνιον σχέδιο του Θεού, το αποκεκαλυμμένων πλέον μυστήριων. Αυτό ερευνούσαν από τη μυθολογία, ύστερα με τη φιλοσοφία και θεολογία, τις επιστήμες και τις τέχνες. Τι μείζον άλλο κενών είδε νικτήσεις, ποιο άλλο μεγαλύτερο καινούριο πράγμα είδε κτήσει. Εγώ είμαι η αλήθεια, το φως και η ζωή. Θυμάμαι μια ησυχία απόκοσμη απλώνοντας όλο το χωριό, κάθε Χριστούγεννα αυτή την ώρα, κοντά στα μεσάνυχτα. Κάποια λάμπα αχνόφυγε στον μπακαλιό, στον μπακάλικο δηλαδή, έτοιμο να κλείσει κι αυτό. Κάποια μακρινά γαυγίσματα γύρω από τις στάνες και τα κουδούνια των κοπαδιών ίσα που σάλευαν κι αυτά. Ιερή σιωπή και σεβασμός προς το θείο τοκετό. Με τι αγαλίαση συμμετέχει η κτήση όλη, στο παράδοξο μυστήριο της κατασάρκα γεννήσεως του Θεού Λόγου? Να γιατί ο Έλλην έλκει, η Ελλάδα έλκει, γιατί ο Χριστός και η αλήθεια έλκουν. Να γιατί όλοι οι βάρβαροι θέλουν να λέγονται Έλληνες, αλλά και να μας εξολοθρεύουν. Όπως οι μύγες στο φως, έτσι και εκείνοι έλκονται από το ανέσπερο φως των Ελλήνων. Όσοι ξένοι το έχουν δεχθεί στις καρδιές τους σήμερα, που η ανθρωπότητα ζει τις πιο τραγικές στιγμές στους επιστήμονες κατά τα ελληνικά πρότυπα, δηλαδή, κάνουν έκκληση στους Έλληνες, όχι στους ελλαδικούς πολιτικούς. Να κρατηθούν, να μην σβήσει η Ελλάδα, γιατί τότε θα χαθεί και η ανθρωπότητα. Ο Σουχαρίτ Μπακτή, παραδείγματος χάρη, ο διάσημος γιατρός και αγνός φιλέλλην, λέει για τους πολιτικούς να τους στείλετε στον αγύριστο, εμείς εσάς περιμένουμε. Αυτή την αλήθεια λοιπόν την κατάλαβα και την έκανα βίωμά μου. Αυτά τα 12 χρόνια ζωής μου, τα πρώτα μου χρόνια, έγιναν η βάση, το μέτρο, οι κρίσεις για τα πάντα, σε έναν κόσμο που έρχονταν και κανένας δεν το γνώριζε. Ήταν αυτός που καταβρόχθιζε ακριβώς Χριστό και Ελλάδα, παγκόσμια, σερβιρισμένος σε χρυσό περιτύλιγμα. Τη σχολική αίθουσα την αποχαιρέτησα νωρίς, στα 17 μου χρόνια. Μόνο τα παιδιά ήταν ζωντανά, έξω από την αίθουσα νέκρα. Και ένα πρωτόγονο ορμητικό τεράστιο πολιτισμικό σοκ σάρωνε τα πάντα. Την κοινωνία όλη, την παιδεία, τη γλώσσα, την ελληνική ιστορία. Κατάργηση ηθών, εθήμων, Χριστού και όλη η τεχνολογία και τα προπαγανδιστικά μέσα και τα άγρια γρανάζια της ολοταχώς για να μην μείνει τίποτα όρθιο ελληνικό και χριστιανικό παγκόσμια. Μόνο που γινόμασταν και οι ίδιοι γρανάζια αυτού του συστήματος. Και πολλοί ακόμα δεν το έχουν καταλάβει. Όμως το προπύργιό του που λέγεται Ελλάδα έπρεπε να εξαφανιστεί από το χάρτη. Ταξιδέψαμε με τη σχολή μας στις άλλοτε ακμάζωσες εστίες του ελληνισμού. Στη Ρωσία, στα Βαλκάνια, στη Γαλλία, στην Αγγλία, στη Μεγάλη Ελλάδα, στην Ιταλία, στην Αίγυπτο, στο Κάιρο, Αλεξάνδρεια, Μικρασία, Κωνσταντινούπολη. 200 χρόνια τώρα το ελληνικό πνεύμα επισήμως ξεριζωμένο, διωγμένο, χλευασμένο, χαμήλωσε τα φώτα του. Εκεί που άλλοτε το γνώθις αυτών των Ελλήνων και το φως του Χριστού είχαν γίνει τη λαυγής φάρη ελληνισμού και ορθοδοξίας, φώτιζαν και ημέρευαν βαρβάρους σε Ανατολή και Δύση. Αλλά προς απογοήτευσή τους όμως. Πάντα κάτι μένει. Υπάρχουν σπίθες ακόμα παντού. Μάρτυρες αδιάψευστη τα έργα της ευποιίας και της ευεργεσίας προς όλους τους λαούς που τους φιλοξενούσαν. Όπως έλεγαν, άνδρες ευεργετικοί αναδεικνύονται οι κατά Χριστόν αγαπώντες. Γιατί ο Χριστός καταδικάζει τη φαρισαϊκή ευεργεσία, αυτή που εμείς κατά κόρο γνωρίσαμε στη στέρα του πόλης. Την του φαίνεστε επισκοπό βλάβης, όπως λέγεται.
αφού όλο το έργο το είδαμε πλέον. Ποιο? Καλό βόλι για το καλό μας. Υπάρχουν κοινότητες ακόμα που τρεμοσβήνουν, αφού η κεντρική στρόφιγγα έκλεισε στην πατρίδα. Η μητέρα Ελλάδα έγινε κακή μητριά και εκείνοι, πιστεύοντας ότι οι κυβερνήτες είναι παλιοί αγνοί Έλληνες, ήλπιζαν, μέχρι που διαλύθηκαν. Πόσο γελάστηκαν. Γνωρίζουμε πλέον όλοι οι Έλληνες, ως τα πέρατα της γης, στις νέες και στις πανάρχιες εστίες μας, ότι η πατρίδα μας, 200 χρόνια τώρα, ζει την πιο πρόστιχη και ύπουλη σκλαβιά. Οι βάρβαροι είναι εντός. Και ως προβατός χιμηλίκη. Κατά συμμορίες ξεσκίζουν τα σπλάχνα της. Είμαστε ήδη ξένοι στον τόπο μας. Όμως παντού είδαμε το θαυμασμό και την ανάμνηση της ευεργεσίας των Ελλήνων στην ανθρωπότητα. Από Έλληνες και ξένους. Ζει ακόμα η ανάμνηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Αίγυπτο. Μας προσκύνησαν για να τιμήσουν εκείνον. Η ευεργεσία των φαίνει ως λαμπάς Ισαΐ και ομένη, ενώπιον του Χριστού του υπερτάτου ευεργέτου. Έτσι λέγεται. Είδαμε ακόμη ότι Χριστός και Ελλάδα είναι καημός και νοσταλγία για τις ελληνικές μας κοινότητες εντός και εκτός Ελλάδος. Άρα υπάρχει ελπίδα. Υπάρχει ελπίδα όσο υπάρχει πόνος και καημός και νοσταλγία. Υπάρχει και παντοχή και μετάνοια. Λέει ο Ιωσήφ ο Βατοπεδινός. Οι άλλοι λαοί κανιβαλίζουν, μα οι Έλληνες σηκώνουν στις πλάτες τους το σταυρό της ανθρωπότητος. Έτσι και έγινε. Ο καινούριος κόσμος που ανέτειλε με τη Θεία Γέννηση γράφεται με το αίμα χιλιάδων Ελλήνων Αγίων και Μαρτύρων. Δεινοπαθούν, μα τραγουδούν και χορεύουν για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Αλλά ακόμη δεν ελευθερωθήκαμε, Χριστέ μου. Αφού η σκλάβα πόλης κάθεται στο Βόσπορο και κλαίει, ποια μάτια δεν δακρύζουν και ποιες καρδιές δεν ραγίζουν μπρος στην Αγία Σοφιά το Μέγα Μοναστήρι. Είναι αφιερωμένο σε σένα, Χριστέ μου, το κέντρο της Ρωμιοσύνης σκλαβωμένο. Εδώ ήταν κάποτε το φως όλης της ανθρωπότητας, όλης της οικουμένης. Πάντα διωγμένος και εσύ, Ρωμιοσύνη, πού θα γεννηθείς απόψε? Στείλε, Χριστέ μου, την ειρήνη σου βάλσαμο στις πονεμένες μας ψυχές που σε πιστεύουν. Αλλά πάλι με χρόνους, με καιρούς, ίσως, όχι ίσως, όπως υπόθηκε με πίστη. Πάλι δικά μας θα είναι. Τι εικόνα, Θεέ μου! Η Ανατολική Αυτοκρατορία των Ρωμιών, το καύχημά μας, που για 1100 και πλέον έτη θαύμαν επανάληπτο στην ανθρωπότητα, διαμόρφωνε στα σπλάχνα της το ελληνικό πνεύμα κατά το ορθώς δοκούν, Ελλάς και Ορθοδοξία. Και με ανιδιοτέλεια και απλοχεριά, τα ελληνοχριστιανικά πλέον ιδανικά τα έδωσε όλα. Και στο κέντρο της εικόνας η βασιλεύουσα, υπέροχη, λαμπρότατη, αγέροχη. Με την Αγία Σοφιά, το δεύτερο ελληνικό αρχιτεκτονικό θαύμα μετά τον Παρθενώνα. Οι πόλεις των πόλεων, οι βασιλείς των πόλεων, υπόδρομοι, ναοί, πανεπιστήμια, σχολές, αποχετευτικά, ρημοτομεία, λαμπρά κτίρια, βιβλιοθήκες, ελληνικά χειρόγραφα. Τέτοια πόλης δεν υπήρχε. Αλλά εάλλο η πόλης. Ο πιο έγκυρος μελετητής του Βυζαντίου, ο ιστορικός ακαδημαϊκός Άγγλος ο Ράνσιμαν, που έγινε και ορθόδοξος στο τέλος, αναγνωρισμένη αυθεντία της διεθνούς ιστοριογραφίας, με αγνά συναισθήματα και μεγάλο σεβασμό στο φαινόμενο Βυζάντιο, είδε αυτόν τον ιδιόμορφο πολιτισμό σαν φυσική προέκταση και πραγμάτωση σε χώρο και χρόνο του αρχαίου ελληνικού και αλεξανδρινού θαύματος. Και ακλόνητος στην επιστημονική του συνείδηση, είδε ζευγμένη, όπως λέει, την ελληνική μονοθεϊστική φιλοσοφία στο χριστιανικό πνεύμα. Ζευγμένη στο χριστιανικό πνεύμα. Καμία αμφιβολία, αγαπητοί μου. Το αντίθετο είναι εκ του πονηρού. Στο Βυζάντιο καθαίρεται και ολοκληρώνεται το ελληνικό πνεύμα από το φως του Χριστού, για να δοθεί στην ανθρωπότητα το ολοκληρωμένο πλέον θαύμα του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού. Και ο Ράνσιμαν εκρίθη ο ικανότερος για αυτήν τη μεγάλη στιγμή της ιστορίας. Αυτήν ξεχάσαμε, αγαπητοί μου. Αυτή είναι η αποστολή των Ελλήνων. Βαριά, αλλά και μεγαλειώδης. Αλλιώς πληρώνουμε ακριβά όλοι, όπως τώρα. Άλλο η πόλης, λοιπόν. Σκλαβώθηκε η πόλης. Ένας δαιμονικός και αντίχριστος κόσμος. Όπως είπαμε, ήλκετο από το φως του Χριστού και των Ελλήνων, αλλά η βαρβαρική τους μικροψυχία και κατωτερότητα δεν το άντεχε. Λέει ο Ιωσήφ ο Βατοπεδινός. Οι δήθεν σήμερα πολιτισμένοι Ευρωπαίοι, απόγονοι εκείνων των απίστων βαρβάρων της Δύσης, που η παπική εκκλησία αιώνες έστρεφε προς την Ανατολική Εκκλησία του Χριστού, θα πληρώσουν εκεί στο ίδιο ακριβώς σημείο. Ήθε, αλλά άλλο η πόλης. Σκλαβιά, πολλά τα δεινά.
μα ο λαός μας μεγαλουργεί στα πέρατα της γης. Η ελληνική γλώσσα γίνεται διεθνής και ο λαός μας ποτέ δεν έχασε το τραγούδι του και το φρόνημά του. Κόντευε η Οθωμανική Αυτοκρατορία να ξαναγίνει ελληνική και ακόμη περισσότερο να αναστηθεί η Ρωμανία των Ρωμιών, των Ελλήνων σε Ανατολή και Δύση. Λιβόρνο, Ρώμη, Βενετιά, Τεριέστη, Βιέννη, Βουδαπέστη, Βλαχιά, Βουκουρέστη, Κωνσταντινούπολης, Μαύρη Θάλασσα, Οδυσσός, Ρωσία, Προύσα, Σμύρνη, Κάιρο, Αλεξάνδρεια. Παντού φωνές Ελλήνων και πατήματα Ρωμιών. Διπλωμάτες, έμποροι, τραπεζίτες, κτηματίες, καραβοκυρέοι, δάσκαλοι, γιατροί, προσφορά, πλούτος, πολιτισμός, παιδεία, αρχοντιά, αριστουργήματα αρχιτεκτονικής, καραβάνια διασχίζουν τις στεριές, πλειάδα δωρητών, Γιάννηνα, Θεσσαλονίκη, Κωνσταντινούπολης. Μεγάλα οικονομικά πολιτιστικά κέντρα, τέχνες, γράμματα, εμπόριο, οικονομική και πολιτιστική αυτοκρατορία. Αυτό ακριβώς είναι ο ελληνισμός. Όχι κράτος. Και αγάπη για την ιδιαίτερη πατρίδα. Το σχέδιο του Θεού δεν έδωσε την πόλη στον αιμοβόρο Πάπα. Αυτό που μας κρατά ακόμα μέχρι τώρα και ως το τέλος. Τι και αν το δημονικό κατεστημένο της Δύσης με δόλο και βεσσαλαίο μίσος, εξαγορά και απάτη, έστησε το ψευτορωμαϊκό του 1821, βαθιά και χυμώδη η ρίζα του Έλληνα, και στην πίστη και στον πολιτισμό. Μέσα από το κρατήδιο φάντασμα, λύκοι ξεσκίζουν τις σάρκες του, μα ακόμα υπάρχει. Από τα 200 χρόνια για 150 ζει στις πατρογονικές του εστίες, καμιά μεταβολή. Σχεδόν, παρά τις οργανωμένες σφαγές που τον αναγκάζουν οι ελλαδικοί ξένοι πράκτορες ψευτοκυβερνήτες μέχρι να χαθούν όλες οι πατρίδες του. Εδώ όμως και 50 χρόνια, η δαγκάνηση της παγκοσμιοποίησης, το φοβερό θηρίο, έχει απλώσει ένα ζωφερό σκοτάδι κατοχής σε όλο τον κόσμο. Αλλά σε εμάς, ιδιαιτέρως, απειλείται και η βιολογική μας ύπαρξη, αλλά και της ανθρωπότητας. Όμως εμείς οι Έλληνες περιμένουμε κάτι. Την Ανάσταση του γένους μας, το ποθούμενο του Πατροκοσμά και τη σφαλιάρα του Αγίου Ποησίου, την πόλη και την Αγία Σοφιά, την πρωτεύουσά μας που έμεινε στη μέση, την ολοκλήρωσή μας, την ολοκλήρωση του αγώνα μας. Θα κρατήσουμε? Ναι, μας το λένε οι Άγιοι. Χριστέ μου, χρόνια ισχάτης αποστασίας, διοκόμενη και μαρτυρική εκκλησία σου. Πού θα γεννηθείς, Χριστέ μου? Πολλές καρδιές Ελλήνων σε νοσταλγούν. Θέλεις εσύ και ζούμε εμείς. Νοσταλγούμε απόψη και λίγη χαρά. Εγώ, εκεί στη μικρή μου γωνιά, των τρυφερών μου χρόνων θα πάω πάλι. Και ας νιώθω και καημό και πόνο για τα περασμένα και τα τωρινά, την εγκατάλειψη και την ερήμωση. Αρκεί που δεν λησμονούμε. Κακό είναι η λύθη. Και εγώ αυτά που νοσταλγώ είναι αληθή. Αληθή. Αλφα στεριστικό σε λύθη. Όχι λύθη. Αληθινά. Γι' αυτό και δεν ξεχνιούνται. Τι γλώσσα θεϊκή, τι σοφή. Θυμάμαι από τις γιαγιάδες μας και την αρχαία προσοδεία ακόμα, την τραγουδιστή γλώσσα. Είναι μεσάνυχτα. Τέτοια ώρα ο πατέρας είχε έρθει από τα Γιάννενα. Φορτωμένος καλούδια, φούρναρες ήταν. Ψωμί αφράτο, χάσκο, όπως το έλεγε, κουλούρια, μπακλαβάδες, καταΐφι, κρέμες, κοκ. Και η μάνα μου είχε έτοιμες τις τηγανίτες του Χριστού και το κρέας πρασοσέλινο μοσχοβολούσε. Όλα τα παιδιά μαζευόμασταν το απόγευμα της παραμονής στο σχολείο και αγραντεύαμε το δημόσιο δρόμο. Με χαρά και αγωνία να έρθουν οι δικοί μας από τα Γιάννενα. Το πρωί τα αγόρια είχαν πάει να πουν και τα κάλαντα. Πρώτα από τον παπά, τους έδινε μια κουταλιά μέρι και ξηρούς καρπούς. Αλλά και οι άλλοι, καρύδια, τσαπέλες, σικομαΐδες, μίγδαλα και καναφράγκο, ό,τι είχαν. Το λεωφορείο έρχονταν ως τα κούρεντα τότε και με τα μουλάρια έφταναν εκεί οι συγγενείς μας για να φορτώσουν. Κάποια παιδιά όμως δεν καρτηρούσαν κανέναν ποτέ. Φρόντιζαν οι μανάδες μας να χαρούν κι αυτά. Γλυκά, φρυγανιές, μπακλαβάς, καταΐφι. Εμείς καμαρώναμε κάτι καινούριο, τρώγαμε κανένα γλυκό, μέχρι να χτυπήσει η καμπάνα μετά τα μεσάνυχτα. Και εκεί στην εκκλησιά, πότε μας έπιανε η νύστα, πότε τα γέλια, τι έβλεπαν τα παιδικά μας μάτια. Πριν χαράξει, γυρνούσαμε στο σπίτι, να φάμε τον μπατσά. Ευχές, χαρές και λίγος ύπνος. Μουρμουρίζαμε και κανένα τραγουδάκι, Άγια νύχτα. Το θαύμα θείο γίνεται ιερό, να δεχθούμε τα γιοχάδια από τον ουρανό. Μεσάνυχτα Χριστούγεννα του 2021. Το Τζάκι Κέι με συντροφεύει. Έχω πολλή νύχτα μπροστά μου ακόμη. Καμπάνα δεν περιμένω. Εκκλησία δεν μπορώ να πάω. Εκεί όπου βλασφημείται το Άγιο Πνεύμα. Τι δαιμονική θεολογία κι αυτή. Τι βλάσφημο εκκλησιαστικό κατεστημένο. Μάσκα, rapid test.
καθαρτικό χεριών, πλαστικές διαχωριστικές κορδέλες. Σύμπλευση με την άθεια κυβέρνηση. Στέκει η Θεία Χάρις στον κεσαροπαπισμό. Πού είναι το «Ινα όσιν εν» του Χριστού? Όλοι ένα, όλοι μαζί, κανείς μόνος. Πού είναι? Αγαθόν ελπίζειν επικύριον ή ελπίζειν επάρχουσιν. Καλό είναι να ελπίζουμε στον Κύριο και όχι στους άρχοντες. Προτιμώ και εγώ τις αληθινές νοσταλγικές μου αναμνήσεις στις μεγάλες γιορτές των Χριστουγέννων και της Πασχαλιάς, στις γιορτές των Αγίων, στα πανηγύρια, οι ανταμώσεις με τους ξενιτεμένους, τους γάμους, τα γλέντια ή και στη μικρή μου πατρίδα. Ευχές αληθινές, με δάκρυα στα μάτια. Οι δε αποκριές μας τότε οχριούν μπροστά στα καρναβάλια του ιού της κορώνας, στους ιερούς χώρους. Εκεί η ζωή μας ήταν σαν ένα έργο, να παίζεται σε μια μεγάλη θεατρική σκηνή. Με πολλές πίστες, στην εκκλησιά, στο σχολείο, στη βρύση, στα μπέλια, στη σπορά και στο θέρο, στον ξέφλο και στην παρηγοριά, στον αποχωρισμό για την ξενιτιά, στη χαρά της επιστροφής, στην προσωπική εργασία για την κοινότητα, στο κέντημα, στη βαφή του νήματος, στο γνέσιμο, στον ρεγαλιό, στα γεννητούρια, στο μεσοχώρι οι άντρες στο μαγαζί και οι γυναίκες με τη ρόκα στα πεζούλια και εμείς τα παιδιά, παιχνίδια, αστεία, πειράγματα. Στα βαφτίσια επίσης, σε όλες τις πτυχές του κοινωνικού βίου. Βιώναμε τα πάντα και το βίωμα γινόταν γνώση. Όλοι μαζί ήμασταν και πρωταγωνιστές και κομπάρσι. Μικροί και μεγάλοι ήρωες για το αιώνιο ταξίδι της ζωής. Τίποτα κρυφό. Όλα φανερά. Πόνοι, λύπες, χαρές, κουσούρια και τα παθήματα μαθήματα. Σκληρή ζωή. Όχι μαλθακή όμως, όπως σήμερα, που είναι το χειρότερο. Και απέραιε μια γλυκιά συμπόνια, σαν σε αρχαία τραγωδία. Να προσφέρουμε, να γίνουμε καλύτεροι. Μήπως και σε εμάς κάποτε η ζωή φέρει το ανεξήγητο, το αναπάντηχο? Όλοι, παραδείγματος χάρη, καλεσμένοι στο ξεκίνημα ενός νεκρού, ή γαμπρού, ή νύφης, ή ξενιτεμένου. Όλα είναι χαρμολύπη στον πολιτισμό μας. Μπροστά στην κοινή μοίρα, τα πάθη παραμερίζονται. Οι καρδιές μαλακώνουν, τα δάκρυα τρέχουν. Όλα ζωντανά. Θυμάμαι πώς γάμος και χαρά μετατράπηκε σε λύπη, καθώς όλοι άρχισαν να κλαίνε όταν τα όργανα, παίζοντας μυρολόγια και τραγούδια της ξενιτιάς πονεμένα. Κάπως έτσι. Ένα μυρολόι, παραδείγματος χάρη. Μυρολόγια, τραγούδια της ξενιτιάς παραπονεμένα της Υπήρου, σήκωσαν θρήνο, αφού τα νιόπαντρα με το ξημέρωμα έφευγαν για τα έρημα τα ξένα, πως ζωντανός ο χωρισμός παρηγοριά δεν έχει. Δεν γύρισαν ποτέ. Τι αρμονία, ελληνικό και χριστιανικό πνεύμα μαζί. Ζούσαμε με μια απλότητα, αλλά και πληρότητα. Φτωχή και πλήρης. Όλα στον πολιτισμό μας γίνονταν χορός και τραγούδι. Για ξαλάφρωμα και θεραπεία των ψυχών. Θαύμασα την ελληνική λεβεντιά σαν χόρευαν άντρες με βήματα αντρί και αρχοντικά και γυναίκες με τσαλιμάκια χαριτωμένα. Και ο χορός έκλεινε με εμάς τα παιδιά. Από μικρή μ' άρεσαν πολύ τα τραγούδια και οι χοροί της πατρίδας μου. Τα αδέρφια της μάνας μου, η θιά μου, παραδείγματος χάρη Κωνσταντο, με διάβαζε και μου μάθανε και τα τραγούδια. Ο θείος μου ο Γιάννης, μερακλής, χορευταράς, κοινωνικός, πολύ τον αγαπούσα. Πρότυπό μου. Φιλόξενος και φιλότιμος, με χόρευε στα γόνατα. Αλλά και τα αδέρφια του πατέρα μου, η θιά μου Ελένη, χόρευε. Και ο θείος μου ο Θόδωρος Γλεντζές, οργάνωνε γάμους και χαρές. Χόρευε λίγη μάνα μου, τον τερβέναγα με το τραπέζι στα δόντια. Έγινα καλή χορεύτρια της περιοχής, αλλά και στην πόλη στα Γιάννηνα. Ως παιδί ήξερα ποιος μερακλής χορεύει ποιο τραγούδι. Και όταν οι γονείς μας δεν μας άφηναν πολλές φορές να ξενυχτήσουμε στο γλέντι, πέφτοντας για ύπνο, άκουα από μακριά τα βιολιά. Δεν κοιμόμουν, ήξερα ποιος χορεύει και μέσα από το στρώμα έβγαζα τα βήματα του τραγουδιού κι εγώ. Πόσα παραμύθια, πόσα σοφά λόγια ακούσαμε. Παροιμίες, ρητά, νουθεσίες, παλιά τραγούδια, παραλογές του νεκρού αδελφού, του γεφυριού της Άρτας, ο Κωνσταντής, ο Δράκος, η κακιά πεθερά. Ορμήνιες, ιδίως από τη γιαγιά της μάνας μου, τη Μανίτσα, όπως τη λέγαμε, η οποία πέθανε 107 χρονών. Ένας θησαυρός. Οι κοινωνίες ήταν ζωντανά σχολιά, κάτω από το πνεύμα του ελληνισμού και το βλέμμα του Χριστού.
Έλεγαν, θυμάμαι, δεν φωτίζονται οι άνθρωποι χωρίς φόβο Θεού. Και ο λαός του λέει, τόσο αθεόφοβος είσαι? Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει, Κύριε, εμφύτευσον εν εμή την ρίζα των αγαθών τον φόβο σου. Ή αρχή σοφίας φόβος Κυρίου. Ή ακόμα μακάριος ανήρ ο φοβούμενος των Κύριων. Μην με παρεξηγήσετε. Ακούω πολλές φορές και από τα παιδιά μου και από πολλούς μεγάλους και της δικής μου σειράς ακόμη να λένε, μα ήταν τότε όλοι Άγιοι? Δεν υπήρχε το κακό, τα μίση, οι ζήλες? Όλα υπήρχαν και θα υπάρχουν όσο υπάρχουν άνθρωποι. Ποιος το είπε? Με μια διαφορά όμως ουσιαστική. Υπήρχε η διάκριση του καλού και του κακού. Ήξεραν πότε πράττουν το καλό και πότε το κακό. Και αυτό επειδή οι κοινωνίες ήταν παιδαγωγικές. Περιορισμός των αισθήκτων και καλλιέργεια ανθρωπιάς. Αυτό είχαν. Και είχαν αναπτύξει ένα οξύ αισθητήριο για το πρέπον. Κάθε χοντροκομμένο πράγμα έκανε μπαμ. Και αυτό σε κακοχαρακτήριζε. Πράγμα που ισοπαίδωσε αργότερα η εκπαίδευση της άθεας παγκοσμιοποίησης της τερατουπόλης. Κανένας ηθικός φραγμός. Εκπόρνευση των πάντων. Γιατί να μην το αρπάξω, γιατί να μην αδικήσω? Αν δεν το κάνω εγώ, θα το κάνει κάποιος άλλος. Γιατί το κακό έγινε νόμιμο πλέον σε όλα τα κοινοβούλια του κόσμου. Ας το καταλάβουμε τουλάχιστον εμείς οι Έλληνες. Νομίμως διώκεται ο Χριστός και η Ελλάδα παγκόσμια. Έγινε αυτό που λένε οι Άγιοι. Το κακό και η αμαρτία έγιναν μόδα. Και μάλιστα απέκτησαν και δικαιώματα. Αφού μπορώ με 1002 ίντρικες να μην δικαστώ, η Θεία Δίκη τι με ενδιαφέρει, μπορεί και να μην υπάρχει και Θεός. Του διδασκόμαστε. Έλλην όμως, χωρίς Ελλάδα και Χριστό, δεν γίνεται. Γιατί ο Έλλην ζει κατά Θεόν. Η γλώσσα το λέει. Έλλην, ελ και το γράμμα νη, ελ ήλιος. Φωτεινός νους, φωτισμένος νους. Αυτό το φως των Ελλήνων ζητάει η ανθρωπότητα και δεν ζει χωρίς αυτό. Έστω και ο λίγο φως και μακρινό σε μαύρο τόπο κέρμο. Όλοι το βιώνουμε το κακό, ασχέτως που το χρεώνουμε. Σε κοινωνίες χάους που ζούμε χωρίς αλήθεια, βιώνουμε τον τρόμο των ψευδοεπιστημών, οι οποίες θεοποιήθηκαν, ιδίως η ιατρική, και συνειδητοποιούμε την ιατρική τρομοκρατία, αλλά και τα δισεκατομμύρια των επιτιδίων πίσω από το χάος. Ποιοι είναι αυτοί άραγε, που ορίζουν τον πλανήτη και τις ζωές μας? Να όμως η αλήθεια των Ελλήνων. Πάσα επιστήμη χωριζωμένη αρετής, πανουργία και ουσοφία φαίνεται. Δεν κρύβονται εξάλλου. Ο Κίσιγκερ πολλές φορές είχε πει: τα μεγάλα μυστικά δεν χρειάζεται πλέον να τα κρύψουμε. Έτσι κι αλλιώς ο κόσμος δεν τα πιστεύει. Και είχε δίκιο. Ο Θεός όμως μας έδωσε το αυτεξούσιο. Κανείς δεν έχει δικαίωμα να βιάσει κανέναν. Ο ίδιος ο Χριστός ρωτούσε: θέλεις υγιείς γενέστε? Ιατρική με τη βία για το καλό μας? Όταν γνωρίζουμε ότι τα ίδια αυτά κέντρα θεωρούν τον άνθρωπο μόνο είδος προς εξαφάνιση. Καλό βόλι λοιπόν, και οι περισσότεροι για να πιούν έναν καφέ πάνω σε ένα πείραμα. Ζούμε την απόλυτη ματαιότητα, αλλά ξεχάσαμε ή δεν γνωρίζουμε την αιωνιότητα. Πάντα θυμάμαι τον πατέρα μου, πώς αντιδρούσε σε αυτόν τον παραλογισμό. Έλεγε στη μάνα μας: γράμματα μαθαίνουν τούτα τα παιδιά, αλλά να ζήσουν ξέρουν. Τι διάκριση και πόσο σοφό. Μη ζηλεύετε πολλά. Όλα εδώ θα μείνουν, έλεγε. Τα μάτια σας 24 να γίνετε καλοί άνθρωποι. Να έχετε λόγο και μπέσα. Και η μάνα συμπλήρωνε: να βρείτε και άντρες μπεσαλίδες. Αυτή τη ζωή με τα βάσανα και τα τραγούδια οι γονείς μου δεν τη λησμόνησαν ποτέ. Μια γυναίκα σοφή και μάνα μας. Φιλόσοφη την έλεγε ο πατέρας μας. Μετρημένη σ' όλα. Και καλοκάγαθη. Έτσι σε θεωρούσαν και οι χωριανοί. Αλλά και Ανδρεία μαζί. Μεγάλωνε 4 παιδιά μόνη της. Μας έλεγε να μην γίνετε ποτέ ανακατοσιάριδες. Να μην πάμε και να φέρνουμε κουβέντες δηλαδή. Και έλεγε: ξέρεις, δεν ξέρω. Είδες, δεν είδα.
Άκουσες, δεν άκουσα. Κι οι τείχοι έχουν αυτιά και ο κάμπος έχει μάτια, έλεγε. Αλλά και τα αδέρφια του πατέρα μου, άντρες ωραίοι, όπως και ο πατέρας μου, έστριβαν περήφανο μουστάκι, δίκαιοι, αξιοπρεπείς, πατριώτες. Τέτοιο όνομα είχαν. Κι εγώ με τον καιρό κατάλαβα. Και με τα χρόνια, μέχρι να φύγει η καταχνιά που ως χρυσόσκονη κάλυπτε το μεγάλο ψέμα και την τύφλα μας. Κατάλαβα πλέον ότι εμείς ήμασταν τα τελευταία τυχερά παιδιά των Ελλήνων πριν ο κοινωνικός ιστός διαραγεί ανεπιστρεπτή. Γιατί βιώσαμε, νιώσαμε, κρίνουμε και συγκρίνουμε. Γι' αυτό αυτή η αίσθηση πληρότητας και περηφάνειας που καταγράφηκε στην ψυχή μου για την ελληνική μου καταγωγή, την ελληνοχριστιανική μου παράδοση, τους γονείς μου, τους συγγενείς μου, με φέρνει πάντα πίσω στις μεγάλες γιορτές, όπως απόψε, να αναπολώ το αγέρεχο φρόνημα του λαού μας και αυτόν του μικρόκοσμου που γεννήθηκα. Το χωριό καμένο από το ολοκαύτωμα των Γερμανών. Στην περιοχή έκανε αντίσταση ο Ζέρβας και ο πατέρας μου με τα αδέρφια του πρωτοπαλίκαρα. Θύματα, χήρες, ορφανά. Και η ευαίσθητη ελληνική ψυχή, μέσα από τα μύρια βάσανα γράφει τη συνέχειά της. Χτίζουν σπίτια, δεν απελπίζονται. Παντρεύονται, κάνουν οικογένειες. Εμείς είμαστε η γενιά μετά το 50. Η κοινότητα οργανώνεται με υπερτάτη προσπάθεια. Παπάς, πρόεδρος, γραμματικός, δάσκαλος, γιατρός, καλαντζής, τσαγκάρης, κουρέας, τεχνίτες, κτηνοτρόφοι, υφάντρες, ράφτρες, με θάρρος να νικήσουν. Άλλοι ξενιτεύονται στις πόλεις, άλλοι στα μακρινά τα ξένα και στην καταραμένη Γερμανία με την ευχή της μάνας, τον τόπο που γεννήθηκες ποτέ μην τον ξεχάσεις. Πού να ήξεραν οι μαύρες. Σε αυτόν τον κόσμο πρωτοέζησα, σε αυτή τη μικρή γωνιά της γης, στην επαρχία Κουρέντων, με τα χωριά της, σε ένα κόσμο με πείσμα, υπομονή, αγώνα, γέλιο, αισιοδοξία για την έντιμη φτώχεια, του ζήν, αλλά και μέσα από τα χαλάσματα για την Ανάσταση του Εύζην, δηλαδή των αρετών της φυλής. Εκεί που κάθε παιδί έρχονταν στη ζωή καλοδεχούμενο με ευχές και ανανουρίσματα. Εκεί που ο ανήμπορος και ο φτωχός δεν θα πεθάνουν ποτέ από την πείνα. Εκεί που ο χαροκαμένος δεν θα μείνει ποτέ μόνος και ο χαρούμενος θα μοιραστεί τη χαρά του. Εκεί που οι άνθρωποι τραγουδούσαν και τη ζωή και το θάνατο με έναν έρωτα αλλιώτικο. Εκεί που η μια γενιά χιλιάδες χρόνια διαδέχονταν την άλλη. Άκουες, στις γιορτές στην εκκλησιά θα πάτε. Στον επιτάφιο όλα τα παιδιά να ψάλουν. Μας έπιαναν τα γέλια. Δεν πειράζει όμως. Καθώς ακούγαμε τους οργανοπαίχτες να τα τραγουδάνε, να τα λένε τραγουδιστά. Να σέβεστε τους μεγαλύτερους, τους γονείς σας. Να λέτε στους παππούδες καλά γεράματα. Όχι ξεδιάνθρωποι, όχι χαχάνισμα άσκοπο. Να είστε προκομμένοι, χρήσιμοι, εργατικοί. Προσευχή το βράδυ τα παιδιά, χειροφύλημα γονιών και σαν ανταπόδωσαν και ανταπαντούσαν. Και νύφη ή και γαμπρός για το αγόρι. Χειροφύλημα του νουνού, του παπά, στους θείους, στους παππούδες, στις γιαγιάδες. Να είστε καθαροί, να είστε άξιοι, κοινωνικοί. Αλλά και καλοί χορευτές. Ο χορός ήταν πανάρχια ελληνική αξία. Ο αχόρευτος, απέδευτος. Πώς είχαν σωθεί, Θεέ μου, όλα αυτά μέχρι το 50. Και το 60 λίγο. Λέει ο Πλάτων, ο αχόρευτος, απέδευτος. Στο κέντρο του χωριού, ο τόπος του χορού, λέγεται ακόμα χωροστάδι και υπάρχει. Και στα κορίτσια. Να κεράσετε τον ξένο. Να ξέρετε να φτιάχνετε πίτα. Να έχετε τρόπο. Ακούγαμε. Να μην σας πιάνει ο διάολος. Αυτό που κάπως έντεχνα αποσιοποιήθηκε στις πόλεις. Να μην σηκώνετε μύτη. Να μην είστε περήφανες. Να είστε νοικοκυρές. Ακούγαμε τις λέξεις για καλή οικογένεια. Τα παιδιά να σκουπίσουν την εκκλησία. Βλέπαμε τις γιαγιάδες με δάκρυα να ξενυχτάν τη Μεγάλη Πέμπτη τον Αφέντη Χριστό. Έτσι τον έλεγα τον εσταυρωμένο. Σαν νεκρός αληθινά. Τα παιδιά υπηρέτες στους γάμους με τους μεγάλους. Τα παιδιά να βοηθήσουν τον παπά. Μικροί και μεγάλοι να μαζέψουν και να δώσουν ξύλα για τις αποκριές. Όργανα, χορός, γέλια. Με ελληνική ευπρέπεια οι μασκαράδες κανένα έκτροπο. Τελευταία, μα και μοναδική αναλαμπή αλίμονο. Για αυτή την κοινωνία που ημέρευε τα πάθη και πράινε και τις πιο σκληρές ψυχές. Με μια γλώσσα παραβολική, αλληγορική, αρχαίος τρόπος έκφρασης. Αλλά και τσεκουράτη. Ανώστιος μεν, ως θέα θράβει δε. Κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Έτσι είναι η ελληνική γλώσσα. Ενώνει
τη γη και τον ουρανό. Το γνωρίζω πλέον καλά, πως τίποτα δεν ανασταίνεται με φιλολογικές αναλύσεις, συμπόσια, εκπαιδευτικά προγράμματα. Συλλόγους, γιορτές της παγκοσμιοποίησης για να προσβάλλουν τους Αγίους, γιορτή πίτας, πέστροφας, πατάτας, ναρκωτικών, της γης, του πατέρα, του νερού. Γιορτές πληρωμένες από το κράτος, σοβιετικού τύπου, που ανέδειξαν πλήθος εγωπαθών ηγετήσκων, κομισάριων αποκρουστικών και πληρωμένων, που το σύστημα, όσο θυμάμαι, χρησιμοποιεί τους ίδιους. Γιορτές που νέκρωσαν και αγρίεψαν τις ψυχές των Ελλήνων. Παρακμή και απογοήτευση. Ανάσταση και συνέχεια γινόταν μόνο στη βιωματική και αγαπητική κοινωνία του ζωοποιού τρόπου των Ελλήνων. Γι' αυτό οτιδήποτε έφυγε από αυτή την αιστεία δεν αναβίωσε ποτέ. Όταν ακούμε χρόνια τώρα αναβίωση εθήμων, κάποιοι έξυπνοι εξοικονομούν κονδύλια και κάποιοι ρομαντικοί βλάκες τρέχουν να τα υλοποιήσουν. Και το αποτέλεσμα, καρνάβαλος. Πολιτιστικές εκδηλώσεις καπελωμένες από συλλόγους, αρκεί να μοιραστούν το αλεσβερίσι. Ποιότητα μουσικών κατά τον ίδιο τρόπο. Όχι των καλύτερων, αλλά όποιος πληρώνει ή πληρώνεται. Το μεγαλύτερο πλήγμα το δέχτηκε η μουσική, που είναι η κορονίδα του πολιτισμού. Η θεϊκή τέχνη κατά τον Πλάτωνα. Θεϊκή και η επίδρασή της στην ηθική διάπλαση του ανθρώπου. Θεϊκές, θεραπευτικές και παιδαγωγικές και οι ιδιότητές της. Καθιερωμένη επισήμως η μουσική από τον 6ο αιώνα, π.Χ., τον Πυθαγόρα, ο οποίος κατέβασε την ουράνια μουσική των σφαιρών στη γη και η κλίμακά του αμετακίνητη στους αιώνες. Γλώσσα και μουσική πάνε μαζί. Τι κρίμα που το κράτος αυτό, το ανθελληνικό, κήρυξε μετά την Επανάσταση πόλεμο εναντίον του ελληνισμού και πρώτα με το επέσχυντο γλωσσικό ζήτημα. Χωρίς ντροπή. Τα κατάφεραν μετά από 200 χρόνια. Γύρω στο 2000, στο 1980, 78, 82, με νόμο τελικά, να ανακόψουν την εξέλιξή τους. Ανακόπτεται η γλώσσα. Αυτή η γλώσσα που μαζί ανέκοψε και την εξέλιξη του νου και της καρδιάς μας. Γλώσσα αληθινή, γλώσσα τραγουδιστή, γλώσσα με τα βαθιά νοήματα, γλώσσα του ουρανού και των αγγέλων, γλώσσα μαθηματική, γλώσσα της ακρίβειας, γλώσσα του σύμπαντος. Πέφτει αυτόματα και η μουσική και ο χορός. Πώς να γραφεί και να εκφραστεί. Αυτό με πόνεσε κατάκαρδα. Γιατί από τότε καταλάβαινα ότι τα πάντα στον πολιτισμό μας ήταν τραγούδι, χορός και μουσική. Και στη ζωή και στο θάνατο. Με συγκλώνησε αυτό. Πάντα με συγκλώνησε η μουσική. Με έπιανε ένα ουριό, ρίγος δηλαδή, έτσι το λέμε στο χωριό. Όχι μόνο όταν άρχισαν τα βιολιά να πέσουν, μα και όταν τα κούρδιζαν ακόμα. Κι αν βρισκόμουν στο παιχνίδι ή έφερνα τη γίδα από τη βοσκή ή κάσες νερό από τη βρύση, τα άφαινα και αρέντευα, έτρεχα. Στο δρόμο ο αέρας μου έφερνε την ηχό από κάποιο τραγούδι, άρα ο χορός είχε να πιαστεί. Όπα, χα, επιφωνήματα, από καρδιάς, τι μεράκι, τι βήματα και ψαλιδιές αρμονικές. Τι ωραίες μορφές. Γιαντάλιος, ο θειός μου. Σπύρο Ντούβαλης, Βασίλης Ουρανίας, η νουνή μας Βασίλης Κεφώνης. Η θιά μου Ελένη χόρευε. Χόρεψε τώρα, μωρ Κατερίνα μου έλεγε. Εγώ από τότε που έχασα το Θοδωρή, δεν ξαναχόρεψα. Ήταν αυτός ο Λεβέντης που χόρευε ο θείος μου με το τραπέζι στα δόντια. 33 χρονών από τον άτιμο Συμμορητοπόλεμο το 43, ο οποίος είχε ήδη αρχίσει πριν φύγουν οι Γερμανοί. Και όσο προχωράει η νύχτα αυτή, δεν μπορώ να μη σκεφτώ και να μη χαρώ ότι σαν απόψε, πριν 2021 χρόνια ο Θεός κατέβηκε στη γη και ο άνθρωπος ανέβηκε στον ουρανό. Ο Θεός κατέβηκε στη γη. Τι χαρά, τι ελπίδα. Αναλογίζομαι τώρα που πλέον αποκαλύφθηκαν τα πάντα. Όταν έφυγα από την πατρογονική μου εστία και έφηβη βρέθηκα μέσα στη γενική απορρίθμιση όλων. Δημιουργημένοι από τότε, χωρίς να το ξέρουμε, από το ίδιο αυτό δαιμονικό πλανητικό καθεστώς που καθαρά σήμερα το βλέπουμε. Πόσο αηδιαστικό και απάνθρωπο είναι. Πόσες φορές, Χριστέ μου, με κράτησε το χέρι σου.
Πόσες φορές έπεσα και ξανασηκώθηκα μέχρι να βρω το σωστό. Από τι συμπληγάδες και σιρήνες περνούσαμε. Πού να ξέραμε οι άρρωστοι και παρανοϊκοί τι ετοίμασαν για μας πριν γεννηθούμε. Από το 1946 ως το 1948 δημιουργούνται ο ΠΟΗ, ο ΟΗΕ, η UNESCO, ψυχολογικές εταιρείες και όλα αυτά για την ειρήνη και για το καλό μας. Τότε ακούστηκε δυστυχώς και η ευγονική θεραπεία και ο μετανθρωπισμός, η φρίκη που ζούμε σήμερα. Δημιούργησαν μια παγκόσμια μαζική ψυχολογία αρνήσεως, απορρίψεως, αποστροφής και χλευασμού προς τον εθνικό πατριωτισμό, προς τον Χριστό, την οικογένεια, τις παραδοσιακές αρετές και αξίες και όλες τις αλήθειες. Και η πιο επιδραστική προπαγάνδα ονομάστηκε εκπαίδευσης. Σχολεία, πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα, πολιτιστικοί σύλλογοι, οργανώσεις, κόμματα, ιδεολογίες, θεωρίες, φιλοσοφίες. Από πού να ξεφύγεις, πώς να γλιτώσεις. Πόσες φορές, τι διδαχθήκαμε αλήθεια. Τι να διδάξουμε. Και πόσο πόθο είχα να γίνω μια φιλόλογος ή μια δασκάλα. Και η καημένη η θιά μου Ελένη, που μου είχε μεγάλη δυναμία και με σπούδασε, μου έλεγε: «Μπράβο, Μορκατερίνα, να γίνεις μια δασκάλα, να μην τεραγνιέσαι σαν εμάς. Ούτε ρόκα στο ζωνάρι, ούτε θηλιά στο λαιμό». Οι καημένοι θυμώνταν τα ζαλίκια που έρχονται και στα Γιάννηνα ακόμα ζαλωμένοι κάρβουνα για να πάρει 5 δραχμές. Όλα αυτά δείχνουν το πόσο περίμενε ο κόσμος από εμάς που πηγαίναμε τάχα για μια καλύτερη ζωή, να μάθουμε γράμματα, να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Πόσο γελάστηκαν κι αυτοί. Σίγουρα αυτό που έλεγε ο Πατροκος μας, να φοβάστε τους σπουδαγμένους. Εμείς το πάθαμε. Πόσες φορές βασανιστήκαμε αλήθεια. Χαθήκαμε σε αυτή τη δίνη. Πονέσαμε και σαν έφηβοι και σαν γονείς. Ποια δύναμη εκεί που όλα φαίνονταν χαμένα. Εσύ ήσουν, Χριστέ μου. Πόση ενοχή, πόση υπομονή και αγάπη. Και όταν θυμόμουν και εκείνη τη μικρή αστεία φωτός των τρυφερών μου χρόνων, κάτι σωστό έβγαινε μέχρι να περάσει η μπόρα. Όμως η σύγκριση ήταν πάντα παρούσα. Και όσο περνούσαν τα χρόνια, η αμφισβήτηση μεγάλωνε, ώστε νωρίς να απαλλαγώ από τα κέντρα μόλυνσης της άθεης παγκοσμιοποίησης. Μαζί σου κράτησέ μας, Χριστέ μου, πλανώνται ήδη τώρα και η εκλεκτή σου. Και καθώς η νύχτα προχωρά, ας κλείσω αυτή την αναδρομή στο παρελθόν μου. Πολλές φορές την κάνω στις μεγάλες γιορτές. Απόψε θέλησα και να τη γράψω, καθώς με οθούν τα γεγονότα που ζει η ανθρωπότητα και ιδίως 2 χρόνια τώρα. Όλα αναμενόμενα, όλα είχαν σχεδιαστεί βέβαια, αλλά πρωτόγνωρα, αποκαλυπτικά και ενδιαφέροντα. Δυστυχώς. Αλλά και τίποτα κρυφό. Ποιος βλέπει και ποιος όχι. Με γύρισαν πίσω. Να ονειρευτώ, να θυμηθώ, να μιλήσω στον εαυτό μου. Και σε εσάς. Και να δω όλη τη διαδρομή μου. Να καταλάβουμε τι σημαίνουν κοινωνίες με Χριστό και Ελλάδα και χωρίς Χριστό και Ελλάδα. Και καθώς ο παιδικός κύκλος της ζωής μου έκλεινε, έβλεπα να κλείνει, να φθήνει και να διαλύεται και η ζωή εκείνη. Εμείς από το γυμνάσιο ακόμα μπήκαμε στο χώρο, χωρίς να ξέρουμε καν που πάμε. Αυτό που κανείς δεν φανταζόταν ήταν η ριζική αλλαγή των πάντων, χωρίς επιστροφή. Ηθών, εθήμων, αντιλήψεων, γλώσσας, τρόπου ζωής, οριστική εσωτερική και εξωτερική μετανάστευση και όλοι να νιώθουμε εκπατρισμένοι. Για να γίνουμε στις μεγαλοπόλεις και στο εξωτερικό, δούλοι του μεγάλου αόρατου θηρίου, για πρώτη φορά, με πολύ δόλο και απάτη. Αλλαγές ως τις απόμακρες γωνιές του τόπου μας, εκεί που άλλοτε έσβηζαν από ζωή τα πάντα, μια εκοφαντική ερημιά απλώνοντας σιγά σιγά και αναδύονταν φιγούρες γερασμένες από το μόχθο και τον αγώνα της ζωής, ψυχές πονεμένες, χωρίς τα παιδιά τους, μόνοι στα γεράματα. Τι πόνος. Τα σπίτια έκλειναν το ένα μετά το άλλο. Η ζωή τους κόπηκε, η συνέχειά τους, τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους στη μετανάστευση. Και εκείνοι χωρίς χαρά. Λίγοι έφευγαν. Αργότερα λίγοι πήγαν και στα γεροκομεία. Άλλοι περίμεναν το πανηγύρι.
Δύσκολα όμως να καταλάβουν όσοι έμειναν τη ζωή όσων έφευγαν. Εγκατάλειψης πίσω, ερήμωση, καημός. Αλλά και δύσκολο να φύγουν και από τα σπίτια τους. Ιδίως αυτοί που είχαν τα παιδιά τους στο εξωτερικό. Τότε είχε ανοίξει η Γερμανία πάλι, το Βέλγιο και η Αυστραλία. Πολλά δεν γύρισαν ποτέ. Και εκείνοι περίμεναν ένα γράμμα, μια γραφή για παρηγοριά, με μάτια κόκκινα από τα δάκρυα. Ποιος τα βλέπει τα παιδιά μας, να είναι καλά άραγε, θα γυρίσουν ποτέ? Έτσι άκουγες. Αυτή η ευχή για καλά γεράματα ή τα στερνά τιμούν τα πρώτα δεν έπιασε. Και σήμερα τι έχει μείνει? Μοναξιά, κηδείες, μνημόσυνα, θάνατος. Διασαλεύτηκαν τα πάντα. Την τάξη σε όλα διαδέχεται πλήρης αταξία, μέχρι ασέβειας. Ο πολιτισμός μας που εμείς τον ζήσαμε στη ρίζα του, στην πηγή του, δεν θα αναβιώσει ποτέ. Οι δεσμοί κόβονται. Όλοι. Βιολογικοί, φιλικοί, ηθικοί, πολιτισμικοί. Ο χωριανός και ο συμπολίτης δεν μετράνε πια. Μόνο γράμματα, χαρτιά, μάστερ, Ευρώπη, απαξίωση κάθε ελληνικού, μόδα, απότομος πλουτισμός, κόμμα, τσιγάρο, φεμινισμός, ελεύθεροι εραστές, πρόοδος, παιδί μου, επίδειξη πλούτου και μια υπεροψία σ' όσους έμειναν πίσω. Τους θεωρούσαμε κρίμα. Εκείνοι όμως έβλεπαν τα χάλια μας. «Πώς καταντήσατε έτσι, Μωρ Κατερίνα», μου λέει η θιά μου η Κωνσταντο μια φορά. Ήταν μοδίστρα, πανέξυπνη. Καθώς άκουγε τη δεκαετία του 80 κομματικούς καυγάδες και καθώς σύονταν η Ελλάδα κάτω από το μεγάλο λαοπλάνο ξενόδουλο της αλλαγής. Τι γράμματα μαθαίνετε εσείς, αλήθεια? Μη γίνεστε χειρότεροι και από εμάς. Πόσο δίκιο είχε. Έμεινε μόνο το πανηγύρι ως συνδετικός κρίκος, μεταλλαγμένο κι αυτό. Απέσιο. Πρόεδροι, σύλλογοι, ιδιωτικοί φορείς, κομματικοί πάρεδροι, μια σύψη μέχρι το τελευταίο σε κάθε χωριό. Όλα μαζί να χειρίζονται τα πάντα κατά το δοκούν. Τίποτα κατά την τάξη. Και από κάτω ένα τσίρκο. Ένα παρδαλό πλήθος με αθλητικά παπούτσια, σαγιονάρα, βερμούδα, τσιφτετέλι, σουβλάκι, μια εκδρομή. Για 2 μέρες μόνο. Και μετά φεύγουν όλοι. Πάλι έρημοι. Ποιος δίκιο, ποιος άδικο? Κανένας. Και εκείνοι που έφυγαν και εκείνοι που έμεναν, όλοι θύματα. Θείοι, γιαγιάδες, θείες, άλλοι μεγαλύτεροι στην ηλικία, που δεν είχαν και πού να πάνε, έμεναν πίσω. Κάθε φορά και λιγόστευαν. Δεν μας χόρτασαν και μας μεγάλωσαν. Μου σχίζονταν η καρδιά κάθε φορά που τους αποχαιρετούσα. Πάλι φεύγετε, κάτσετε λίγο ακόμα. Στους γάμους μας, ούτε στα γεννητούρια μας δεν μας χάρηκαν. Πώς μπορούσαν να έρθουν από τα χωριά? Γύριζα πίσω, να κρύψω τα δακρυά μου από τα παιδιά μου και να δω για μια ακόμα φορά τις ξεραγγιασμένες φιγούρες, μόνες, όλο παράπονο και απορία. Ζούσαν για να μας περιμένουν. Και εμείς με την έγνοια τους. Η συγκριτική μελέτη που γεννάει νοσταλγία για τα όμορφα περασμένα θα μείνει δυστυχώς για όσους, ευτυχώς ίσως για όσους τα ζήσαμε. Οι άλλοι θα ακούν διηγήσεις ή θα διαβάζουν για αυτόν τον ανθρωποκεντρικό πολιτισμό, φυσικά με τις ατελειές του και τις αρνητικές του πλευρές. Και θα γίνεται βάλσαμο στις ψυχές τους. Να αναπολούν οι μεν που τα έζησαν και να οραματίζονται οι δε που δεν τα έζησαν. Μέσα στη φοβερή, ικτρή καθημερινότητα στη στέρα του πόλης. Όπου ο άνθρωπος είναι ζώο, δίποδο, δούλος προς αφανισμών. Το ζούμε τώρα ήδη. Τρομερό. Παρέδωσαν εαυτούς. Τα ανθρώπινα σταματούν. Σπαραγμός. Η αρχαία αιμογή. Τα ανθρώπινα. Μοίρα αδυσόπιτη. Ποιος θα απολογηθεί? Ξημερώνει.
αλλά χαλπά ακόμα. Το έλεγε η γιαγιά μου. Δεν έφεξε ακόμα, δεν ξημέρωσε. Χριστούγεννα. Δες, Χριστέ μου, το έλεο, τον πόνο μας, τις πληγές, τις αμαρτίες μας. Δείξε το έλεος σου για όλο τον κόσμο. Με τη γέννησή σου, Χριστέ μου, ξεκινά και η νέα πορεία των Ελλήνων, του λαού μας. Χάρηκες όταν είδες τους Έλληνες. Ελήλυθεν η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου, είπες. Έγινες δικός μας, τι ταπείνωση. Όλα είχαν ετοιμαστεί για αυτή την ώρα. Η γλώσσα η ελληνική που αποκαλύπτει το θείο λόγο της δημιουργίας, αληθινή, θεϊκή, με τα βαθιά της νοήματα, έκρυψε στα σπλάχνα της τον ιερό σπερματικό λόγο της εσαρκώσεώς σου. Τι τιμή, Χριστέ μου, να γίνει ελληνική η γλώσσα του Ευαγγελίου σου. Εν αρχή είναι ο λόγος και ο λόγος είναι προς Θεόν και Θεός είναι ο λόγος και ο λόγος άρξε γένετο. Η ελληνική θα γίνει διεθνής, παγκόσμια γλώσσα της μετά Χριστόν εποχής. Τον δρόμο έχει ήδη ανοίξει ο μέγιστος των Ελλήνων και του κόσμου ο Αλέξανδρος, με την ελληνιστική εποχή. Εσένα περίμεναν οι Έλληνες, Χριστέ μου, το αγνώστο Θεό. Ήρθες και χιλιάδες οι μάρτυρες για σένα, αίμα ελληνικό, έτοιμοι οι Έλληνες. Οι μόνοι προχριστού χριστιανοί κατά τον Άγιο Νεκτάριο. Άρχεται το μυστήριο για τη Θεία Σωτηρία μας. Τι θαύμα μέγα. Ελλάδα μου αγαπημένη, όπου πέρασα τη νιώτη μου και όσα με συγκροτούν και σώμα μου. Σας αγαπώ διότι προθύμως δοθήκατε στο Χριστό, λέει ο Ιωάννης ο Θεολόγος. Και ο λαός μας σ' αγάπησε πολύ. Και σένα και τη μητέρα Παναγιά. Σαν μια απλή γυναίκα. Την ύμνησε, σας τραγούδισε. Και πάντα οι λέξεις Χριστέ μου και Παναγιά μου βρίσκονται στο στόμα μας. Ένα χρέος έχουμε, να σε ομολογήσουμε. Χριστός γεννάτε, χριστιανοί. Εφραίνεστε δίκαιοι. Ουρανοί αγαλιάστε. Σκυρτήσατε τα όρη. Χριστού γεννηθέντος. Χριστός ετέχθη. Καλά Χριστούγεννα, χριστιανοί μου. Καληνύχτα.